Γεια παιδιά, GGC Games εδώ και σήμερα θα παίξουμε GTA 5 online. Θα σας δείξω τον χαρακτήρα που έχω και αν έχετε κάποιες άλλες ιδέες να μου πείτε και αν μπορέσω να τις κάνω. Οπότε τώρα θα περιμένω να φορτίσει ώστε να μπει το παιχνίδι και να σας δείξω. Θα δείτε μπορεί να πάει πρώτα στο γκαράζ μου που είχα στην αρχή που φύλαγα τα αυτοκίνητα μου. Να ξέρετε, αν θα δείτε στο γκαράζ μου κάποια άδεια μέρη είναι γιατί είχα αυτοκίνητα και μου τα κάψανε και γι' αυτό είναι άδεια και έτσι έχω λίγα αυτοκίνητα, είναι στημένα. Αν έχετε ιδέες να τα αλλάξω πείτε μου και θα τις κάνω. Οπότε τώρα θα μπει σε λίγο. Εντάξει, τώρα καλύτερα. Να ακούτε κι εσείς λίγο τι γίνεται. Πάτε μάνα μου κάνει. Αν θέλετε να με βρείτε, ο ήρωας μου λέγεται Αθάνας Μπρο. Να το, αυτό είναι, εδώ πέρα είναι μόνο το ποδήλατο μου. Αυτός είναι ο χαρακτήρας μου. Είμαι level 23, όπως θα δείτε πάνω το όνομα μου Αθάνας Μπρο. Τώρα να βγω έξω να δείτε. Τώρα να δούμε τι αυτοκίνητο μας έχει. Μας έχει αυτό που είναι ένα από τα αγαπημένα μου που έχω. The boss has a job for you. He wants you to try out some of our newly imported hardware. Now we can't just deliver this equipment to your door, or the feds will be all over us. So we will be dropping the goods in crates to various locations. These goods are highly sought after, so you'll have to fight amongst the others who want them. After you moved on, Rainier Park. Α, δεν έχει κάτι. Οπότε τώρα πάμε σπίτι μου. Πάμε λοιπόν, θα σας δείξω το σπίτι μου και μετά θα κάνω λίγα mission ώστε να μπορέσω να σας δείξω πως παίζω στο GTA, να πάρουμε λεφτά κιόλας να έχουμε και αν έχω πολλά λεφτά να μου γράψετε κάτω στα comments τι αυτοκίνητο θέλετε να πάρω. Και αν έχω αρκετά λεφτά θα προσπαθήσω να το πάρω και να το στήσω. Τώρα που δεν πάμε
μετά θα πάμε σε ένα μαγαζί να αλλάξω ρούχα. Προχώρα ρε βλάκα. Το καθυστερημένος. Γυαλός τούτος. Οπότε πάμε. Αυτό εδώ είναι το γκαράζ μου. Να, αυτά είναι τα αυτοκίνητα μου. Αυτό είναι ακόμα ένα. Αυτό είναι ένα άλλο που αγόρασα που είναι και αυτό είναι από τα αγαπημένα μου. Και εδώ πέρα είναι η γουρούνα μου που είναι η μόνη μοτόρα που έχω προς το παρόν. Οπότε τώρα θα πάμε σπίτι μας να σας δείξω πώς είναι. Γενικά θα έχουμε πολλά gaming βίντεο στο κανάλι. Θα έχουμε και vlogs. Και αν δούμε ότι πάει καλά το κανάλι θα μπορεί να ανεβάζουμε και διάφορα, ας πούμε, διάφορα challenges. Να, αυτό είναι έτσι. Αυτά είναι, δεν είναι πολύ μεγάλο το σπίτι. Τώρα πάμε στον γκαράζ. Θα πάρουμε αυτό εδώ το κόκκινο. Πάμε λοιπόν. Να δούμε, έχει κανένα mission να δούμε. Αλλά πρώτα θα πάμε εκεί πέρα που σας είπα. Αυτό είναι πολύ γρήγορο αυτοκίνητο. Some commercial facts. What happens when rich American tech billionaires think they're rocket scientists? Race to Pluto, the amateur space race reality show. Who will get into orbit first? Who will burn up on re-entry? And which rich asshole will prove beyond all reasonable doubt they're the biggest tech in the galaxy? Race to Pluto on CNT. Έχουν αρκετά χρήματα. Όταν πάμε Α, ναι, κάτι που ξέχασα να σας δείξω είναι τα όπλα μου, είναι αυτά. Έχω στο sniper, το shotgun, αυτό το μικρό, αυτό και αυτό, το flare gun. Έχω αυτά τα minigun. Παπούτσια. Έχω τα κίτρινα όπως βλέπετε, έχω τα πράσινα και τα μπλε.
Το μπλε που βλέπετε έχω πολύ πάνω μου μπλε, είναι το αγαπημένο μου χρώμα και αυτό. Τα πράσινα τα είχα λόγω του παντελονιού, οπότε θα τα αφήσω γιατί δεν ξέρω ακόμα τι παντελόνι θα βάλω. Jean. Πάμε και διαλέγουμε. Αυτά τα έχουμε κλειστά, πάμε πάνω. Αυτά είναι πολύ αστεία παραπάνω. Είναι animal print γι' αυτό. Αν αφήνω το ίδιο, πάμε σε φανέλες. Μισό λεπτάκι να φύγουμε τη ζακέτα. Να, αυτό είναι έτσι. Και γι' αυτό δεν είπα. T-shirt. Θα πάρω μια... Τώρα να δείτε. Εγώ έχω αυτήν, αυτήν και αυτήν. Οπότε τώρα έχω και αυτήν που μου αρέσει πάρα πολύ. Αλλά σκέφτομαι να πιάσω μια πράσινη να ταιριάζει με το παντελόνι ή να μείνω έτσι. Γι' αυτό θα βάλουμε αυτό και θα πάμε σε αυτό και θα βρούμε ένα ωραίο να βάλουμε να ταιριάζει με αυτό. Θα πάρω τώρα... Ποιο να πάρω? Θα έρθω εδώ στα Alper και θα πάρω αυτό. Όχι. Τελικά θα έρθω εδώ και θα πάρω αυτό εδώ που μου αρέσει πάρα πολύ. Αυτό. Και τώρα θα πάμε σε ένα μίσο. Πρώτα να πάμε και για ρίλια. Θα πάρω αυτά εδώ. Τι είναι? Αν δεν έχω αρκετά λεφτά. Αυτό ρε φίλε. Δεν έχω λεφτά. Δεν έχω λεφτά. Πόσα λεφτά έχω? Αν δεν έχω αρκετά λεφτά θα βάλω ένα που έχω εγώ. Άτε άνθρωπε μου, γρήγορα. Άτε. Ανάστα. Τι πες ρε? Τι πες? Ξαναπέ τον μπρος μου. Ξαναπέ τον μπρος μου. Τι πες? Καπνίζεις ρε? Καπνίζεις? Καπνίζεις όχι παιδί.
Γιατί καπνίζεις? Πες μου γιατί καπνίζεις? Γιατί καπνίζεις? Δεν είναι καλό να καπνίζεις. Σταμάτα το καπνίσμα. Άτε μπράβο. Τι waters? Α, έρθω ξανά. Θα πάμε δηλαδή στα γυαλιά που έχω εγώ. Έχω αυτά που είναι άσπρα με μαύρο. Έχω αυτά. Θα πάρω τα κόκκινα που ταιριάζουν με τη φανέλα μου. Και πάμε και στα καπέλα. Γρήγορα λίγο. Εντάξει. Με κάνει ζέστη, περίμενε να βρω τι θα βάλω. Ρε, τα πιο γύφτικα μου τα έχει δωρεάν. Δες ποια μου έχει δωρεάν. Να βάλω τα ακουστικά μου και φτάνει. Να βάλω το κράνος. Ή να βάλω τη μάσκα που έχω. Νομίζω να βάλω τα ακουστικά ή μπαντάνες. Αλλά γιατί να μου τα βάζεις στο κεφάλι ρε φίλε. Αλλά η βλακία με τα ακουστικά είναι ότι μπαίνουν μέσα στο μυαλό μου. Φτάνει ρε, θα βάλω τη μάσκα μου. Inventory, accessorize, mask. Πάμε. Πάμε, cool. Πάμε να κάνω άλλη ληστεία. Όχι ληστεία. Είναι χόρεψη. Πες ρε. Θέλω να σου κάνω ληστεία. Give me the money. Dude, έτσι να σε κατσίνια, να μπήξεις στον πόλη. Εντάξει. Μην go close is closing because come. Ναι ρε, επειδή ήρθα εγώ είναι να κλείσει. Άγι ραδιόφωνο. Θα φάει κάνα copyright. Πάμε... όχι, πάμε μίσιο. Λαμάρ. Πάμε λοιπόν για κανένα μίσιο. Τώρα θα έχει γούστο να μην μπει κανείς, να κάτσω μόνος μου. Τώρα θα μείνουμε λίγη ωρίτσα. Άντε το πολύ μισή ώρα να κάτσουμε, να περιμένουμε να μπει κάποιος. Οπότε, πόσο θα περιμένουμε στο κανάλι μας, αν μας βοηθήσετε και μας στηρίξετε, όπως σας είπαμε και στο πρώτο βίντεο, που σας λέγαμε τις κασέτες, ναι, στο PlayStation 4, ναι, αν μας γράψετε να πιάσουμε το Uncharted το 4 στο PlayStation το 4, θα προσπαθήσουμε, γιατί αν μας αγαπάτε και μας στηρίζετε, εμείς θα προσπαθήσουμε το καλύτερο για σας. Οπότε θα πρέπει να μας στηρίξετε για να κάνουμε βασικά αυτό που μας ζητάτε, ώστε να έχει παραπάνω βίντεο και αγάπη από εσάς για μας. Γιατί εμείς το κανάλι το κάναμε για να δούμε
ποιος και ποιοι μας αγαπάνε. Δεν είναι επειδή δεν έχουμε τι να κάνουμε κανάλι στο YouTube. Δεν είναι έτσι. Για να κάνεις κανάλι πρέπει να έχεις ενέργεια για τα βίντεο, όρεξη να τα ανεβάσεις, να έχεις υλικό να ανεβάσεις. Και τώρα αυτά από μένα. Εγώ σας το είπα, εσείς τώρα... Άτε ρε! Πού πάμε? Εδώ μόνο. Αχα, προχωράει. Άτε ρε βλάκα, φύγε. Δεν να κάτσω να σπάσω. Αυτό που τα missions του Λάμαρ είναι πάντα να κυνηγάς κάποιον με το αυτοκίνητο, τα μισώ άσχημα. Πού πήγε ρε? Οκ. Κατάλαβα που πάει. Ρα! Πήρε καθυστέρα. Τι κάνεις ρε εσύ? Τώρα θα μας κυνηγάει η αστυνομία, πως θα τον βέρω. Θα μας κυνηγάει η αστυνομία. Γιατί ράδιο? Copyright. Τώρα επειδή είναι ευθεία μόνο. Τώρα αν μπει κάποιος βλάκας μπροστά μου πάλι. Γρήγορα. Τι κάνει ρε αυτός με δεις με? Φτάνω, όχι, μη φύγεις τώρα. Φτάσω. Τι πρέπει να κάνω? Αυτό εδώ πρέπει πω. Δεν βλάκα είναι. Όχι ρε φίλε. Όχι. Ρε πιάσε το αυτοκίνητο μου και φεύγει ρε εκείνο. Αν το έχεις δεν πήρε το δικό μου πήρε. Ρε το αυτοκίνητο μου.
Ρε, αυτά τα μισώ. Δεν αντέχω άλλο. Άτε γεια ρε. Δεν ξέρω να κάτσω να βρεθώ. Βλάκας. Παίρνω το αυτοκίνητο μου και φεύγει. Τώρα να μου κρεπάρει το αυτοκίνητο. Άτε. Γεια. Να το. Αυτοκίνητο μου. Έχει κάτι. Όχι. Δεύτερο. Ζέστη ρε φίλε. Αυτό που πρέπει να κάνω σφαιρέτα. Το λοιπόν, τώρα θα ξαναπeriμένω. Παιδιά, να ξέρετε τώρα που είναι καλοκαίρι, κάνει πολύ ζέστη ειδικά. Και θα έχουμε και πολλά vlog, οπότε να είστε έτοιμοι για διάφορα βίντεο, όχι μόνο gaming. Γιατί είμαστε πολύ παράξενοι, σαν άτομα. Να ξέρετε ότι στο κανάλι δεν είμαστε μόνο εγώ και ο Χρήστος όπως είδατε. Είναι και ένας άλλος Γιώργος που όποτε μπορεί έρχεται, κάνει. Το καλοκαίρι ειδικά θα κανονίζουμε να κάνουμε vlogs γιατί βγαίνουμε συχνά. Θα κάνουμε vlogs, θα κάνουμε... Θα έχει διάφορα, μπορεί να έχει και... Πώς το λένε... Fan mail μπορεί να έχει. Μπορεί, δεν είμαστε ακόμα... Ό,τι level μπήκε ρε φίλε. Γι' αυτό παιδιά το καλοκαίρι θα έχει πολύ βίντεο. Γι' αυτό να περιμένετε πολλά πράγματα. Ας πούμε μπορεί να ανεβαίνουν 2 βίντεο την εβδομάδα, 3. Που για μας είναι πάρα πολλά γιατί θέλουμε πολύ καιρό να τα κάνουμε, να τα ανεβάσουμε. Γιατί δεν ξέρουμε και πόσα λεπτά είναι. Οπότε αυτό είναι το τελευταίο mission και κλείνουμε. Πάμε πρώτα εδώ. Τώρα έχει γούστο να πρέπει με sticky bomb. Και δεν έχω και λεφτά ρε φίλε. Α, και εδώ. Πρέπει με sticky bomb. Ένα λεπτό να πιάνω. Έχουμε και ώρα, τέλεια. Φιλόξω το. Sticky bomb γρήγορα. Άτε! Τόσα πολλά μπορούσαν. Ωραία. Κλείς την πόρτα. Άτε μπρε. Τι έκανα, ρε, τι έκανα, ρε. Χριστός και Παναγία. Άμε. Φύγε, βλάκα. Να μην έμεινε μπροστά. Τι πρέπει να κάνω. Τι πρέπει. Take out the target.
Είδε target που είναι. Μήπως αυτά. Όχι. Τι πρέπει να κάνω, ρε. Έλα εδώ και πέμω. Τι πρέπει να κάνω. Α, έχει κάποιο. Τώρα κατάλαβα. Όποτε να πάει αυτός, εγώ να πάω. Μα πού το ρε. Ο Χριστός και Παναγία με αυτά τα πλάσματα. Πάμε εμείς εδώ πολύ. Πάμε. Αυτό που όλα είναι κοντά σε απλό πολύ. Ui, nada. Τι είναι όλοι τούτοι. What do you mean? Ποιος πρέπει να σκοτώσει. Έπρεπε να πυροβολήσω απλά. Τώρα μου έρχομαι. Έλα ρε! Εντάξει παιδιά, αυτό για σήμερα, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.